κάνω stand-up, οι γονείς μου πλέον θεωρούν ότι είναι οι δήμονες του είδους. Χωρίς να έχω σταθεί ποτέ στη σκηνή, να έχουν κρατήσει μικρόφωνο, μου δίνουν πολύ καλές συμβουλές για το stand-up. Ανά πάσα στιγμή, γιατί θα μπορούσα να τα κάνω καλύτερα. Μετά από μια παράσταση στην Ελλάδα πρόπερση, έρχονται και οι δύο πανευτυχείς, λάμπει το προσωπάκι τους. Κατερίνα, θέλουμε να σου πούμε κάτι. Γιατί δεν τελειώνεις την παράστασή σου με κάτι αστείο. Παίρνουν πολύ καθώς πρέπει, δεν καυγαδίζει ποτέ. Όλοι οι καυγάδες με τη μάνα μου τραβάνε 3 δευτερόλεπτα και έχουν 2 μέρη. Την προσφόρηση και την κατάληξη. Αυτό είναι. Εισαγωγή και επίλογο. Όλοι οι καυγάδες από 3 χρόνων είναι άκουσε να δεις και ενώ αυτό που σου λέω. Προσπαθώ να χάσω κιλά είναι η αλήθεια. Μπαίνω σε αυτά τα site που λένε δες πως απέκτησα αυτό το σώμα. Δεν ήταν αμάτω με το που μπεις μέσα να γράφει έχει καλά γονίδια. Εσύ πάρ' τα αρχίδια μας. Stand-up έχει ακριβώς τους ίδιους παραλογισμούς που έχουν όλα τα τέχνης, ας πούμε το χειροκρότημα, ένας παραλογισμός. Δηλαδή, εμείς ερχόμαστε να κάνουμε τη δουλειά μας και θέλουμε χειροκρότημα που δουλεύει. Δεν είναι φυσιολογικό. Δηλαδή, πήγατε ποτέ στην τράπεζα και στην ουρά για το ταμείο. Όταν άγγιξε ο ταμείας, μπράβο! Ο καλύτερος ταμείας τα σπάει, είναι πολύ hot αυτή την εποχή. Γεμίζει τράπεζας ο τύπος. Τα σπάει! Και τώρα τελευταία δοκιμάζουμε ένα καινούργιο κόλπο που πρότεινε αυτή. Ξέρετε, κάνουμε αυτό το κόλπο που χωρίζουνε, αυτή τα φτιάχνει με άλλον και να μου γαμιέται η ψυχή. Όχι, Θωμά μου, δεν πειράζει, θα βρεις κι άλλη. Δεν πειράζει, Θωμά μου. Είναι καμία ελεύθερη εδώ που τσάρεις ο Θωμάς. Ωραία, παιδί μου. Μόνο στην οδοντιατρική ορολογία υπάρχει ο όρος αριστερός τραπεζίτης. Όσοι βλέπετε τηλεόραση είναι ακόμα και πιο φρικιαστική τηλεόραση, δηλαδή σου λένε και κάτι περίεργες ατάκες σου στυλ τα καλύτερα μυαλά μας φεύγουν έξω. Τι τα καλύτερα μυαλά μας φεύγουν έξω, μωρή καλή όλα, δεν είναι σαν να σου λένε στη μάπα μας φεύγουν μέσα για τον κούτσο μας. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Θα το πρότεινα παντού, θα το έγραφα, θα το φώναζα, θα το δήλωνα. Τέλεια. Ήταν τέλεια, ήταν γαμάτα. Για πρώτη παράσταση, ας πούμε, ήταν φανταστικά. Και στις επόμενες έχουμε στα παιδιά τα καλύτερα. Προτείναμε σε όλους να έρθουν να μην παράσταση. Πολύ ωραία, πολύ δύσκολα.